εφαρμογή του Καλλικράτη, ειδικά για την περιφερειακή αυτοδιοίκηση, πρέπει να ξέρετε ότι ακόμα κατά το μείζον μέρος δουλεύουν με μεταβατικές διατάξεις. Τις μεταβατικές διατάξεις του 2010 χρησιμοποιούν και για την αυτοδιοίκηση γενικώς ολοκληρωμένες αρμοδιότητες με την τελική υπογραφή. Είπα ότι οι συγκλήσεις εδώ στον χώρο του κέντρου και της κεντροαριστεράς που θα έπονται της κατάθεσης υποψηφιωτήτων είναι εύκολες. Άρα θα διευκολυνθεί το εγχείρημα της δημιουργίας μιας μεγάλης παράταξης στον χώρο του κέντρου και της κεντροαριστεράς. Στο Βόλο, παραδείγματος χάρη, ο κ. Πάνος Κοντινιώτης έχει την εμπιστοσύνη μας. Το έχω εκδηλώσει και στις δικές μου περιοδίες εκεί και νομίζω ότι είναι μια υποψηφιότητα που θα πάει καλά. Από εκεί και πέρα αναμένουμε να εκδηλωθούν οι υποψηφιότητες στους Δήμους και τις Περιφέρειες για να τοποθετηθούν. Υπάρχουν ορισμένα πολιτικά προαπαιτούμενα. Τα αυτοδιοικητικά και τα προσωπικά προαπαιτούμενα σας τα ανέφερα. Υπάρχουν και ορισμένα πολιτικά προαπαιτούμενα, τα οποία θα τα δούμε στην εξέλιξη και τα οποία συναρτώνται από τις κομματικές ταυτότητες ορισμένων. Υπάρχουν κομματικές ταυτότητες που λειτουργούν για μας απαγορευτικά. Αλλά αυτά θα τα δούμε προϊόντως του χρόνου, δεν γίνεται στιγμής. Πάντως, μια συμπαράταξη για θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης πίσω από υποψηφίους που εκδηλώνουν πρώτοι το ενδιαφέρον τους για τις δυνάμεις του κέντρου και της κεντροαριστεράς είναι εύκολο. Και νομίζω ότι αυτό θα μας βοηθήσει να επιτύχουμε τη σύγκριση που θέλουμε.